Γεια σας, είμαι ο Νίκρας και σήμερα θα σας δείξω πώς συνδέουμε το router με τον υπολογιστή. Πρώτα σηκώνουμε την κεραία, εδώ πέρα είναι ήδη σηκωμένη, για να έχουμε καλό σήμα. Μετά συνδέουμε το μαύρο καλώδιο. Μετά το ίντερνετ. Περιμένετε να δω. Δεν μπαίνει όμως. Συγγνώμη, αλλά το έβαζα ανάποδα. Μετά βάζουμε αυτό το κίτρινο που δεν ξέρω ακριβώς γιατί είναι και πιστεύω πως εδώ μπαίνει. Μετά βάζουμε και αυτό το μπλε. Εδώ πρέπει, εδώ μπαίνει νομίζω. Μετά συνδέουμε και το υπόλοιπο καλώδιο του ίντερνετ. Περιμένετε γιατί δεν βλέπω. Και τώρα περιμένουμε να ανάψει το ίντερνετ. Βλέπετε όλοι ότι το ίντερνετ άναψε. Δεν άναψε ακόμα. Και δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα στη χρήση του. Και αυτό ήταν το τέλος του βίντεο. Subscribe, like και τα λοιπά.